αγαπημένος μας Χάρης Ρώμας. Καλώς το να, καλώς το να. Τι ωραίος που είσαι. Αγκαλιαζόμαστε. Έτσι μόνο. Χεράκι. Δεν πειράζει. Τι κάνεις, τι ωραίο ρούχο, με τι ωραία... Το παντελόνι, η ρίγα στο πλάι. Είναι δύσκολο να μην σ' αγκαλιάζει κανείς, Θεέ μου. Χρόνια πολλά. Και καλέ μου Γιώργο, βέβαια. Φέι, δεν παρεξηγούμε εγώ. Ξέρω ότι έχει αδυναμία στη Φέι, δεν παρεξηγούμε. Η Φέι είναι βέβαια, είναι μεγάλη, μεγάλη αδυναμία και μεγάλη αγάπη. Να το λέμε και αυτό. Και χαίρομαι και για τους δύο που μαθαίνω. Δεν παρακολουθώ βέβαια πια τις τηλεθεάσεις, πρέπει να πω. Έχω φύγει από αυτή την κατάσταση. Με το που σταμάτησε. Κάποτε δεν το κρύβω ότι τα κοιτάγαμε γιατί κάναμε πρωταθλητισμό, ας πούμε, στην τηλεόραση. Τώρα ουσιαστικά, όχι ότι δεν συνεχίζω ακόμα. Και μάλιστα φέτος θα βγω στον Α σε μια σειρά. Θα βγει σε πια. Ναι, θα κάνουν μια σειρά που είναι σπονδυλωτό και έτσι δέχτηκα να το κάνω. Ο κάθε πρωταγωνιστής παίζει μια ιστορία. Ωραίο. Ναι, για τρία επεισόδια. Εγώ θα κάνω τρία και τρία. Είναι παλιές ελληνικές ταινίες που γίνονται σε τρία επεισόδια. Ωραίο. Αυτό επειδή έκανα και τη δεύτερη. Τι ρόλο θα κάνεις? Εγώ θα κάνω, όπως καταλαβαίνετε, το Μαυρογιαλούρο στο Υπάρχει και Φιλότιμο. Αλήθεια, λες τώρα. Που είναι πολιτικός. Ναι. Ανυπομονώ τόσο πολύ να πω από πού θα στέλνω. Το ρόλο του Λάμπρου, του Κωνσταντάρα. Του Κωνσταντάρα, ναι. Τι ωραίο, βρε Χάρη, σου ταιριάζει και πολύ, θα είναι πολύ ωραίο. Ναι. Ωραία ιδέα. Το ελπίζω, το ελπίζω. Βέβαια μπορεί να υπάρξει και σύγκριση. Θα κάνει και τη σκηνοθεσία ο Θοδωρής ο Αθερίδης σε αυτό. Σε αυτό τη συγκεκριμένη ιστορία που μου είναι πολύ, πολύ έτσι αγαπητός και συμπαθής και ταλαντούχος, έτσι τον αγαπάω το Θοδωρή. Θα τη φας τη μούτσα σου δηλαδή με τη σκηνή αυτή τη. Θα τη φάω τη μούτσα μου και ελπίζω να ξορκιστεί εκεί και να μην τη φάω στην πολιτική αργότερα. Επειδή λοιπόν τώρα γνωρίζουμε ότι εσύ, ρε παιδί μου, οδεύεις προς το Δήμο. Ναι. Ξεκάθαρα πια. Ξεκάθαρα. Είναι μια πρόβα αυτό, δηλαδή. Εκτός από τη μούτσα είναι μια πρόβα, ναι. Είναι μια πρόβα. Όχι, είναι δεδομένο ότι πρώτα απ' όλα απασχολούμαι πολλές ώρες. Γιατί ο Γιώργος, ο Περιφερειάρχης, ο Γιώργος Πατούλης, ο φίλος μου, ο Γιώργος Πατούλης, θέλει να είμαστε ενεργοί και δίκαια. Και αυτό είναι μια ευκαιρία και για μένα να μάθω. Mm-hmm. Και επίσης μελετάω τα προβλήματα του Δήμου με τα μανίας, γιατί θα ακουστούν πράγματα όταν αποφασίζεις να κατέβεις και. Επειδή είναι πολύ ανταγωνιστική η πολιτική, mm-hmm. είναι εξίσου ανταγωνιστική με το θέαμα, που είναι και αυτό. Ανασφαλές ο χώρος της show business, είναι ανασφαλής. Φοβάστε την κριτική. Θέλεις να είσαι έτοιμος για να έχεις, να μην έχει κανείς να σου προσάψει κάτι, αν με το καλό εκλεγείς δήμαρχος στο Χαλάνδρι. Το θέμα είναι ότι... Αρχικά το θέατρο θα το αφήσεις. Ναι, θα το αφήσω. Θα το αφήσω... Το πήρες απόφαση. Ναι. Δηλαδή δεν θα ξανακάνεις θέατρο. Αν εκλεγώ θα το αφήσω. Κοίταξε να δεις. Όσο είναι δήμαρχος δεν θα κάνω. Αν είναι να γίνει κάτι στην πορεία μία φορά και να πάω στην Επίδαυρο, ας πούμε, με μια παράσταση που ονειρεύομαι να κάνω τη Λυσιστράτη, γιατί έχω κάνει τη διασκευή και έχω συμφωνήσει και για τη μουσική με τον Μπρέγκοβιτς. Αν είναι να γίνει αυτό, θα δούμε σε ποια περίοδο πώς θα γίνει, στοχευμένα για να πάει στην Επίδαυρο, στο Ηρώδιο κλπ. Τι θα μπορούσε δηλαδή, κάποιος να σου προσάψει και φοβάσει την κριτική, πόλε, ότι θα πούνε δεν φοβάμαι τι, τίποτα. Αν θα βάλεις λαγουδά, αν θα δώσεις ας πούμε, πολλά χρήματα για ένα διάκοσμο που ουσιαστικά δεν θα έχει την αισθητική που θα έπρεπε και θα ξοδευτούν πολλά χρήματα, πρώτα τέτοια πόλε, πράγματα. Αυτό είναι το μετέπειτα στάδιο. Το τωρινό στάδιο είναι επειδή όταν κατεβαίνει ένας άνθρωπος που είναι προβλημένος, όπως καταλαβαίνεις, υπάρχει μια αναταραχή τεράστια. Ο Δήμος του Χαλανδρίου είναι ο πρώτος Δήμος που βγήκαν όλοι φίλοι Δημήγδη και ανακοινώσαν και εγώ θα κατέβω και εγώ θα κατέβω. Δεν υπάρχει άλλος Δήμος που να έχει γίνει όλο αυτό, γιατί ανακατεύει στην τράπουλα. Και εγώ δεν θα την ανακατέψω με τα ίδια χαρτιά, θα βάλω και καινούργια πρόσωπα, γιατί το Χαλάνδρι χρειάζεται αλλαγή και το σύνθημα είναι το Χαλάνδρι στο φως. Θέλω να κάνω αυτό θα είναι ο συνδυασμός, το Χαλάνδρι στο φως. Όχι. Το όνομα λέγεται Χαλάνδρι Ελεύθερο Πρότυπος Δήμος. Αλλά το σύνθημα. Το Χαλάνδρι στο φως είναι. Είναι Χαλάνδρι στο φως. Εσύ το βρήκες. Να σου πω κάτι. Όλα τα παιδί μου, να σου πω κάτι τώρα με όλη την αγάπη και το σεβασμό. Παλιά υπάρχει αυτή η ρίση από δήμαρχος έγινες κλητήρας. Ναι. Εγώ θεωρώ, όχι ότι δεν είναι πολύ σημαντικό να γίνεις δήμαρχος σε μια πόλη, στο Χαλάνδρι, που να προσφέρεις με την άβρα σου, με το ταλέντο σου, με το μυαλό σου. Αλλά θεωρώ, ρε παιδί μου, ότι αυτό που κάνεις εσύ που να σκορπίζεις γέλιο με τον πολιτισμό σου, με τις ταινίες σου, με τα σύριαλ, είναι πολύ σημαντικό. Ναι, είναι υποδιέστερο το είναι όμως σημαντικό ότι αποφασίζω πράγματι σε άνθηση και σε πλήρη ενέργεια να το κάνω για να μην φανεί ότι είμαι σε μια αποδρομή. Ναι, όχι ότι τελείωσα από το χώρο αυτό και πας. Για πρεμιέδες που είναι σε αποδρομή και σου λέει τι να κάνω, πάνω να γίνω δήμαρχος κάπου ας πούμε ή να μπω σε βουλή κλπ. Ότι είναι συνειδητή επιλογή και όχι ανάγκη. Είναι επιλογή γιατί μου αρέσει.
Σου αρέσει, του αρέσει. Έμπλεξα με τον Γιώργο στην αυτοδιοίκηση γιατί μου το ζήτησε για λόγους ψηφοθυρικούς, θα το πω σε εισαγωγικά. Ναι, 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 δεν κακό. Μα γιατί είμαι ο άνθρωπος του μικρού. Αναγνωρίσιμος, πολύ. Και μου είπε ότι εγώ θα σου δώσω θέση και πήρα θεσμικό ρόλο από την πρώτη στιγμή. Αυτό είναι απάντηση κάποιον που σου λέει και τι ξέρει από αυτοδιοίκηση. Επειδή γυρίζουν δεξιά-αριστερά και αναμασάνε τα ίδια πράγματα. Εγώ είμαι στη μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας, που είναι η μισή Ελλάδα. Ο Πατούλης θέλει να δουλεύουμε και να παράγουμε έργο συνεχώς και το κάνουμε. Εγώ πιστεύω ότι το τμήμα πολιτισμού έχει κάνει τεράστια άλματα από την προηγούμενη διοίκηση της περιφέρειας. Έχουμε τριπλασιάσει το μπάτζετ για να στηρίζουμε καλλιτέχνες, εκδηλώσεις. Έχει κορονοϊό τώρα, είναι καλά? Εγώ στο κορονοϊό πρέπει να σας πω, παιδιά, ότι φτιάξαμε το πεδίο του Άρεως μαζί με την προτροπή του Γιώργου σε θεματικό πάρκο. Όχι, το μοναδικό. Έχει κορονοϊό Πατούλης. Ο Πατούλης, ναι. Είναι μια χαρά. Είναι μια χαρά, το αλλά, δεν, αλλά μέσω τηλεδιασκέψεων συνεργαζόμαστε. Εγώ μάλιστα χθες είχα μαζί του ραντεβού και χθες μου είπε ότι Χάρη, σώθηκες, γιατί είχαμε ραντεβού τετά τέτοια μία ώρα. Mm. Θα τον κόλλαγα οπωσδήποτε. Βέβαια δεν παίζουμε στο θέατρο. Εσύ έχεις το μικρόβιο της αυτοδιοίκησης ή θα κατέβεις και για βουλευτής κάποια στιγμή, ας πούμε? Πρώτα απ' όλα μου το προτείνανε. Το έχουν προτείνει. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία. Και τώρα. Να κατέβει, ναι, συγγνώμη, ναι, ναι, που. Για βουλευτής. Θέλω να σου πω το εξής. Μιας και αναφέρουμε και το Νέα Δημοκρατία, εγώ θα κατέβω στην αυτοδιοίκηση. Ανεξάρτητος. Γιατί μπορώ να κατέβω ανεξάρτητος. Γιατί μπορώ να κατέβω με στήριξη. Της Νέας Δημοκρατίας. Αυτού που θέλει να με στηρίξει, όποιον θέλουν να με στηρίξουν. Είναι μεγάλη τιμή να θέλει να στηρίξει το πρώτο κόμμα της Ελλάδας έτσι κι αλλιώς. Και είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Αλλά εγώ κατεβαίνω. Το Μητσοτάκη τον έχεις να δεις ποτέ διαζώσεις? Βεβαίως. Τι σου λέει? Προσπαθεί να σε πείσει να κατέβεις. Λέει, είναι χαρά να λέει οτιδήποτε ένας άνθρωπος που είναι τόσο ευφυής. Γιατί εγώ πιστεύω ότι είναι ευφυής ο Μητσοτάκης. Γιατί δεν κατέβηκες από σου έκανε πρόταση Νέα Δημοκρατία για βουλευτής? Πρώτα απ' όλα δεν μου την έκανε τώρα. Αλλά δεύτερον δεν θα κατέβαινα. Γιατί? Γιατί σου εξηγώ ότι εγώ αυτό που θέλω ο κόσμος να ξέρει από μένα, επειδή είμαι ο Χάρης Δρόμας, που έχει χρόνια αγαπηθεί από μερίδα των Ελλήνων, είναι ότι δεν έχω εξαρτήσεις κομματικές. Και αυτό οι έξυπνοι άνθρωποι στα έξυπνα κόμματα το αποδέχονται με μεγάλη χαρά και σου λένε ακόμα καλύτερα. Αφού το θέλεις έτσι, θα πάμε έτσι. Και εγώ αυτό σωστό, το πράγμα ότι δεν θέλεις να χρωματιστείς. Εγώ όμως θα έχω το δικαίωμα να μπορέσω να ελέγξω και την κυβερνώσα και την εξουσία, την κεντρική εξουσία, την κεντρική κυβέρνηση, αν αύριο έρχεται σε αντίθεση με τα συμφέροντα του Δήμου μου. Άρα τα έχεις σκεφτεί όλα. Λες ότι εγώ δεν πάω γιατί θέλω να κερδίσω κάτι, γιατί πάω σε ένα καλό σημείο. Ούτε περισσότερα χρήματα από όσα κερδίζω σαν καλλιτέχνης. Δεν πάω γιατί έχω πολιτικές βλέψεις, χρωματικές, κομματικοποιημένο στο Δεν θα το κάνω. Και ξαναλέω ότι οι έξυπνοι άνθρωποι και οι ευφυείς το αποδέχονται. Και θέλω να βουσιωθώ και να δουλέψω 100% πάνω σε αυτό θέλω το κομμάτι. Θέλω να κάνω τον πρότυπο Δήμο της Ελλάδας. Θέλω να κάνω τον πρότυπο Δήμο της Ελλάδας. Δεν είναι μικρό αυτό που λες, Γιώργο, ότι μα είναι εσύ τώρα προέρχεσαι από μια επιτυχημένη καριέρα κλπ. Ναι, αυτή την επιτυχία που κατάφερα να κάνω στην καριέρα. Μου, καριέρα αλλά δεν το έχει θέλω κάνει. Να τη μεταλαμπαδεύσω, παιδί μου. Θέλω να κάνω τον πιο πετυχημένο και πρότυπο Δήμο της Ελλάδας. Θα έκανε εσύ, ας πούμε, ως Δήμαρχος Καλανδρίου, θα φώνασες στο Ρουβά να δώσεις 215 χιλιάρικα για να κάνεις αλλαγή χρόνου? Κοίταξε, σαν περιφέρεια Αττικής, θα σου πω το εξής. Ότι σαν περιφέρεια. Που κάναμε το πρώτο θεματικό πάρκο, το κάνουμε από την πρώτη φορά χωρίς είσοδο, για να μπορεί ο κόσμος να έρχεται και να ξοδεύει λίγα χρήματα μες στις αγορές τις χριστουγεννιάτικες, στις παιδικές χαρές που είναι γεμάτο. Και υπάρχει και stage που το έχω αναλάβει εξ ολοκλήρου εγώ. Αυτό? Στο πεδίο του Άρεως. Το, ναι. Το οποίο είναι επίσης το πεδίο του Άρεως αυτή τη στιγμή, είναι μέσα στο φως. Ναι. Το σύνθημα αυτό που θέλω και το Χαλάνδρι έχει γίνει πράξη στο πεδίο του Άρεως. Άρα τι θα έκανες? Και είναι ένα εμβληματικό πάρκο. Έχουμε στηρίξει φέτος 70 καλλιτεχνικές ομάδες, θέατρα για παιδιά, κυρίως για παιδιά βέβαια. Προτίμησα να ξοδέψουμε ένα αρκετά μεγάλο ποσό για 70 καλλιτέχνες, γιατί οι καλλιτέχνες θέλουν στήριξη. Παρά να κάνω μια εντυπωσιακή. Εγώ δεν λέω ότι δεν είναι. Ο Δήμος, όπως γίνεται και σε όλες τις χώρες, μια μεγάλη πόλη όπως η Αθήνα, δεν έχει δικαίωμα να κάνει μια μεγάλη φιέστα. Και με έναν προβεβλημένο πολύ καλό καλλιτέχνη. Είναι απόφαση του Κώστα, του Δημάρχου. Κάνει πολύ καλά και το κάνει. Αλλά εμείς επιλέξαμε στην περιφέρεια. Πιο μικρά έξοδα. Ίσως επειδή εγώ είμαι καλλιτέχνης, επιλέξαμε να στηρίξουμε 70 οικογένειες. Και το θεωρώ πολύ σημαντικό. Αλλά θα μείνει ο κόσμος, δεν είναι. Ο κόσμος είναι πολύ χαρούμενος γιατί πηγαίνει κάθε μέρα, επί τρεις εβδομάδες, βλέπει πρόγραμμα. Το οποίο λόγω του κορονοϊού έχουμε τώρα κάνει κλειστό χώρο που είναι για 100, 150 άτομα.
αλλά ήταν για χίλια. Διασκεδάζουν, χαίρονται, καλλιεργούνται, γιατί υπάρχει η κρατική ορχήστρα Αθηνών, υπάρχουν λυρικοί καλλιτέχνες και υπάρχουν και καλλιτέχνες που τραγουδάνε pop και χαρούμενα πράγματα και χαρούμενα ξένα, Ζωνιάτη και Βιενέζη Καβάλη. Χάρη, για να πάμε και λίγο στα άλλα της επικαιρότητας. Πώς αυτό που βγήκες και είπες ότι λόγω του κορονοϊού χώρισα από τη σύντροφο που είχα τέλος πάντων και... Αυτό τι ακριβώς έχει συμβεί, εξήγησε το μας λίγο. Εγώ το έχω χάσει αυτό. Λόγω διαφορετικών πεπιθήσεων για τον εμβολιασμό. Εγώ το έχω χάσει αυτό το κεφάλαιο. Αυτό δεν περίμενα, θα με ρωτήσεις, γιατί δεν το περίμενα, όχι γιατί δεν είναι κάτι το οποίο... Το έχεις πει, δεν είναι... Το έχω πει. Το έχω πει. Αυτό είναι ότι έχουμε μια παρορμητικότητα την οποία τώρα στην πολιτική προσπαθώ να την ελέγξω. Όχι, μην το χάσεις. Δεν είναι κακό αυτό που είπες, ότι χώρισα όταν λόγω... Όταν αφορά κάποιον άλλον, πρέπει να το ελέγχεις. Ναι, δεν λες γιατί όνομα. Δεν θέλω να κάνω κακό σε κανένα. Δεν λες πραγματικότητα, όνομα. Παιδιά, δεν θα ρωτούσαμε ποτέ όνομα. Σε ποιο... εντάξει, ξέρουν όμως πολλοί κόσμος. Η πραγματικότητα είναι η εξής. Ότι πράγματι. Χώρισες λόγω κορονοϊού, εσύ. Ήρθαμε σε διάσταση μεγάλη, ναι. Ως προς αυτό, εγώ έχω κάποιες αρχές, τις οποίες επειδή έχω σπουδάσει ιατρική, δεν μπορώ να τις παραλάβω. Υπέρ του εμβολιασμού και τα λοιπά. Όμως, η πραγματικότητα είναι, εφόσον το αναφέρετε, γιατί εγώ δεν θέλω να μιλάω γι' αυτό πια, γιατί συνεχίσαμε και τις ζωές μας. Έτσι. Έχεις καινούργια σχέση τώρα, εσύ. Ναι. Μπράβο. Άρα δεν ήταν το εμβόλιο. Δεν ήταν το εμβόλιο τελικά. Συγγνώμη τώρα που το είπα έτσι αφόρμητα, αλλά πολλές φορές μπορεί να είναι μια φορμή. Για μένα το εμβόλιο, Φέη μου, άνοιξε ένα χάσμα, το οποίο πολλές φορές, επειδή 10 χρόνια ήμασταν μαζί, δεν θέλεις να το δεις. Δεν θέλεις να δεις, ότι και εγώ νομίζω θα είμαστε και για πάντα. Έτσι ξέρεις, νομίζω και από την άλλη μεριά έτσι. Όμως ανοίγει ξαφνικά ένα χάσμα και πολλές φορές εσείς το ξέρετε, όλοι το ξέρουν, πολλοί κόσμος που έχει πάρει διαζύγιο, ότι υπάρχουν πράγματα που μας αρέσουν και πράγματα που δεν μας αρέσουν σε κάποιον που είμαστε μαζί. Όμως όταν γιγαντώνονται αυτά που δεν μας αρέσουν, για κάποιο λόγο, με κάποια αφορμή, τα βλέπεις μεγαλύτερα από ό,τι είναι, πιθανώς επειδή δεν ήθελες να τα δεις ή επειδή η συγκυρία τα μεγαλώνει, τότε ξαφνικά αισθάνεσαι ότι υπάρχει μια μεγάλη διάσταση. Και εγώ. Και συνειδητοποιείς και άλλα πράγματα. Τα οποία δεν τα έβλεπες. Ναι, όταν ας πούμε υπάρχει αυτό το είδους το πείσμα, καταλαβαίνεις ότι είναι ένα πείσμα το οποίο πρώτα απ' όλα δεν μπορεί να επηρεάσει τον άνθρωπό σου σε κάτι που το πιστεύεις τόσο βαθιά. Εγώ έχω σπουδάσει ιατρική. Δεν μπορούσε να έρθει. Εγώ θέλω να βοηθήσω τον κόσμο. Και γι' αυτό το λέω. Δεν κρύβω ότι και η μητέρα μου, ας πούμε, δεν έχει εμβολιαστεί. Είναι όμως μεγάλης ηλικίας και φοβάται ότι θα τη συμβεί κάτι. Η ίδια ατελείωτο μασάζ. Έχει τώρα πιστεί ότι όταν τελειώσει η όμικρον, η έξαρση της όμικρον, θα κάνουμε το αλλεργικό τεστ, γιατί είχε περάσει ένα μεγάλο αλλεργικό σοκ, πολύ παλιότερα βέβαια. Και θα πάει να εμβολιαστεί. Αν το αλλεργικό σοκ, που θα βγει θετικό, γιατί είναι πολύ πολύ λίγες και μικρές οι περιπτώσεις που υπάρχουν παρενέργειες και πρέπει να το ξέρει ο κόσμος αυτό. Αν λοιπόν συμβεί αυτό, θα πάει να εμβολιαστεί. Αλλά εδώ μιλάμε για μια πολύ μεγαλύτερη έτσι, γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας. Πάντως είσαι σταθερός στη σχέση σου εσύ. Δηλαδή λες τώρα έχεις 10 χρόνια σχέση. Ναι. Δηλαδή... Και δεν μπόρεσες να πείσεις. Και πριν είχα πάλι μεγάλη σχέση. Μεγάλες σχέσεις. Και πριν είχα πάλι μεγάλη σχέση και κάποτε ήμουν και παντρεμένος. Συγγνώμη. Και δεν μπόρεσες να πείσεις ότι και ιατρικά ότι αυτό είναι το σωστό. Όχι. Και αυτό με σόκαρε. Δηλαδή, όταν δεν μπορεί να πει στον άνθρωπό σου και βλέπει ότι. Λίγο και τα επιχειρήματα που άκουγε, λίγο σταμάτησε να θαυμάζει τον εγώ άλλον. Όταν βλέπω. Ναι, καλέ. Άκουσε δηλαδή κάποια επιχειρήματα ούτε που λε εδώ να το είναι βίαιο. Αυτό τώρα. Πάντως, για μένα είναι, είναι σοκαριστικό, ξέρεις. Βλέπει ότι είναι ένα άλλο κόσμο. Από τα επιχειρήματα. Ναι, εδώ μιλάμε για χαμηλού τόνου. Δεν ήταν κάτι. Ξέρω εγώ, νοοτροπία Πετράκου, όπω λέγεται τη τη σοφανία ο άντρα. Δεν ήταν αυτό που υπάρχει και μια ημί επιστημονική κάλυψη για να πει 45.000 μπαρμπούτσαλα. Γιατί περί αυτού πρόκειται, έτσι νομίζω εγώ τουλάχιστον. Μπορεί να πέφτω έξω και το κοινό του και αυτονού, που βλέπω ότι έχει και ακούω ότι έχει και πολλά like κι αυτό, να τον αποδέχεται σαν ξέρω εγώ, μια καινούργια επιστημονική μορφή που λύνει τα προβλήματα του κόσμου. Στην πραγματικότητα συμβαίνει το εξής. Πάμε με την πλειοψηφία της επιστήμης. Το 99% της παγκόσμιας επιστημονικής κοινότητας λέει εμβόλια. Εσείς θα πάτε με το 0% Ναι, υπάρχουν και κάποιοι που τους προβάλλει το διαδίκτυο. Σαν μπορεί να το κάνουν και επί τούτου για να κερδίσουν χρήματα από αυτό. Γιατί κερδίζουν χρήματα. Θα πάτε με το 0% Δεν θα πάτε με το 0% και δεν πρέπει να το κάνει ο κόσμος αυτό. Σωστό. Πάντως, για να γυρίσω τώρα στον έρωτα που είναι... Μετά από μια μεγάλη σχέση, λέμε ότι θέλουμε ένα διάστημα αγρανάπαυσης. Εσύ ερωτεύτηκες κατευθείαν.
Δεν έγινε επί τούτου πρώτα απ' όλα. Δεν σου είπα ότι το έκανε. Όχι, θα μπορούσε, γιατί ξέρει, κάποια στιγμή, επειδή έχουμε και μια ηλικία, λε, θα μου ξανατύχει. Άραγε, μήπω γέρασα. Μήπω δεν ξέρω τι. Και έτυχε. Έτυχε. Mm. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, θα δούμε πόσο ωραίο είναι, γιατί τώρα είμαι επιφυλακτικό πια. Θα δούμε πόσο θα πάει στην πορεία. Πώς θα λειτουργήσει. Πολλές φορές και αυτή η αγρανάπαυση μπορεί να υπάρχει μπορεί και εντός σχέσης. Άνθρωπος, μπορεί να είμαι και άνθρωπος που θέλει να έχει σχέση για να αισθάνεται. Συγκατοικείτε δηλαδή, αμέσως πήγε. Πάντως μένουμε και μαζί. Ένα μέρος. Πηγαίνει στα σοβαρά, δεν είναι αυτό, θα βγω μία φορά. Σοβαρότατα. Άλλο γάμο θα έκανε, Χάρη, ή όχι. Μπορεί και να έκανα. Μπορεί και να έκανε. Πολιτικό στο Δήμο, με δήμαρχο τον εαυτό. Εγώ κουμπάρα. Το κλείσαμε. Αλήθεια. Όπως και να έχει, εγώ κουμπάρα. Να σου πω κάτι και να πάμε λίγο στο θέατρο. Πώς σου φάνηκε η απόπειρα επιστροφής του Παύλου Χαϊκάλη στο θέατρο μέσω Κύπρου? Δεν το ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν θέλω τώρα να μιλάω για συναδέλφους που έχουν μια πορεία μεγάλη. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι υπάρχει. Εγώ δεν αποστοχοποιημένος. Θα πω ότι υφίσταται τις επιπτώσεις κάποιον και αυτός και άλλοι πολλοί. Ο καθένας βέβαια υπάρχει μια αξιολόγηση για τον καθένα, δεν είναι όλα τα παραπτώματα ίδια. Σίγουρα υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητας. Ο Παύλος νομίζω δεν έχει και. Καλά, δεν έχει κατηγορία ο Παύλος. Δεν έχει καμία, κατηγορία. Καμία. Ναι, αλλά ξέρεις, υπάρχει αυτό το ηθικό, αυτό το η ηθική κατακραυγή κάποιων γυναικών, τις οποίες δεν ξέρω, ακούω τώρα ότι θα κάνει και αγωγή εναντίον τους. Μου φαίνεται τραβηγμένο από τα μαλλιά. Σε περιπτώσεις τέτοιες, ξέρω ότι είναι οδυνηρό, που εσύ έχεις εκδηλωθεί έτσι, έχεις κάνει μια κατάχρηση εξουσίας χωρίς να το καταλάβεις, μπορεί και ασυνείδητα, γιατί νομίζεις ότι είναι αστείο, νομίζεις ότι σε παίρνει, νομίζεις οτιδήποτε άλλο. Όταν ξεκινήσει η παγκόσμια αυτή η κατακραυγή του MeToo, που γίνεται πια και συγκεκριμένη για τη μικρή κοινότητα, τη μικρότερη κοινότητα της Ελλάδας, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να λες συνεχώς συγγνώμη και να αποσύρεσαι από τη δημόσια εικόνα. Μάλιστα. Μέχρι να μπορέσει αυτό το πράγμα να ξεθοριάσει. Mm-hmm. Γιατί τώρα υπάρχει οργή. Μα τι Κύπρος, σε Κύπρος, τι η ίδια κατάσταση είναι. Η ίδια χώρα είναι, ο απόϊχος έχει φτάσει βροντερά. Δεν μπορεί να σε σώσει τίποτα. Αυτό που σε σώζει είναι η ταπεινότητα και το συγγνώμη. Ο Κλέαρχος, η Μαρίνα και ο Κοντός. Να. Είχατε σταματήσει λίγο. Ναι. Και τώρα σήμερα δεν θα παίξουμε. Δεν θα παίξετε. Κορονοϊό. Γιατί ένα συνάδελφο, ναι. Έχει κορονοϊό. Είναι μεγάλη ταλαιπωρία. Είπε ο 20 θέατρα, δεν παίζουν. Είναι μεγάλη ταλαιπωρία αυτή στο θέατρο, παιδιά. Ξέρεις, παίζω, δεν παίζω. Ο κόσμος έρχεται, δεν έρχεται. Αυτό είναι μια δουλειά που ευτυχώς έκανε κύκλο μεγάλο, γιατί κάναμε. Δεύτερη χρονιά. Δεύτερη χρονιά και κάναμε και 47 παραστάσεις το καλοκαίρι πόλης. Mm. Μια πολύ πετυχημένη περιοδία. Τώρα ξεκινάτε αύριο. Τώρα ξεκινάμε αύριο, ναι, ξανά. Θέλω να το δει κάποιος κόσμος ακόμα, γιατί έχω καλέσει μέχρι και τους υπαλλήλους της περιφέρειας Αττικής και είναι μεγάλη χαρά για μας αυτό. Ωραία. Γιατί τους αγαπάμε, τους ανθρώπους που δουλεύουν μαζί μας. Μπορεί να είναι και μία από τις τελευταίες θεατρικές παραστάσεις του, ναι, Χάρη. Μπορεί. Είναι εκλογές. Οπότε γι' αυτό και εσύ θέλεις. Αν ο κόσμος δεν με ψηφίσει και δεν γίνω δήμαρχος, δεν θα είναι από τις τελευταίες, γιατί αργεί να πάρω σύνταξη. Δεν είμαι τόσο μεγάλος ακόμα. Αλλά αλλιώς πιθανώς να είναι μία από τις. Ενώ για αυτό το διάστημα, αν εκλεγείς, ναι, θα σταματήσεις. Ναι, ναι. Πότε είναι οι εκλογές? Θα σταματήσω, αλλά υπάρχουν στοχευμένα πράγματα που θα κάνω. Πότε είναι οι εκλογές? Επίδαυρο. Τον Οκτώβριο του 2023. Ωραία. Μέχρι τότε θα κάνω το σύριαλ και του χρόνου και αυτό που κάνω τώρα στον Α. Γιατί πρέπει να. Το σύριαλ θα είναι στο Μέγκα, σωστά. Ωραία. Το οποίο πότε βγαίνει? Του χρόνου τον Οκτώβριο. Καλή χρονιά, Χάρη μου, σε ευχόμαστε. Σας αγαπάω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την φιλοξενία. Ευχαριστώ που με καλέσατε και μου είστε πάντα πολύ αγαπητοί. Να είσαι καλά, λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.